αγάπη μου. Δεν ξέρεις πόσο πολύ μ' αρέσει που με περιμένεις να γυρίσουμε μαζί το βράδυ. Θα μπορούσα να σε περιμένω χρόνια ολόκληρα. Σ' αγαπάω τόσο πολύ που να σου πω κάτι. Όταν είμαι εκεί πάνω και τραγουδάω και είσαι από κάτω, νιώθω ότι γίνομαι καλύτερη. Πάντα είσαι καλή. Και ο κόσμος αγαπάει. Εσύ με αγαπάς καθόλου? Σ' αγαπάω κι εγώ. Λίγο, τόσο δά. Μόνο! Είσαι η ζωή μου, καρδούλα μου. Ξέρεις κάτι? Καμιά φορά φοβάμαι. Φοβάμαι πως γίνει κάτι και σε χάσω. Δεσποινίσσα Έλενα, θα πρέπει να με ενεχτείτε για μια ολόκληρη ζωή. Θέλω να κάνουμε πολλά παιδιά. Πολλά! Πόσα, 15, 20, φτάνουν? Πιο πολλά. Δεν με λυπάσαι καθόλου. Δεν σε λυπάμαι καθόλου. Καλά, σε λυπάμαι λίγο. Θα ήθελα να κάνουμε ένα αγοράκι που να σου μοιάζει. Και ένα κοριτσάκι που να σου μοιάζει και αυτό. Εντάξει λοιπόν, θα κάνουμε, να είσαι σίγουρη. Και θα ζήσουμε ευτυχισμένοι. Μου το υπόσχεσαι? Ναι, αγάπη μου. Πες το. Στο υπόσχομαι. Τελευταία δεν ήταν καθόλου καλά. Είχε έντονους πόνους. Αυτό να σκέφτεσαι, μωρό μου. Ότι ξεκουράστηκε. Ήθελε να πεθάνει. Το ήξερε. Υπέφερε πολύ. Αυτή η άτιμη αρρώσια, ρε γαμότο. Έχει θερήσει όλα τα σπίτια. Δεν ήταν μόνο η μαμά σου, αγάπη μου. Δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Και βέβαια να μην την ξεχάσεις. Να θυμάσαι τις πιο ευτυχισμένες σας στιγμές. Είναι άδικο. Πολύ άδικο. Το πρώτο μας παιδάκι θα είναι κορίτσι. Και θα της δώσουμε το όνομά της. Και έτσι θα είναι πάντα μαζί μας. Ναι, κορίτσι μου. Κορίτσι θα είναι. Πρέπει να είναι. Φοβάμαι, ρε Χάρη. Φοβάμαι πολύ. Έλα, ρε Αλέξανδρε. Σε βρίσκω περιβολικό. Είναι κληρονομικό, σου λέω. Το έχω ακούσει πολλές φορές. Ο καρκίνος κληρονομείται. Εντάξει, αλλά δεν σου το υπογράφηκε κανένας αυτό. Μην το σκέφτεσαι. Σκέψου την Έλληνα και το πόσο καλά είστε μαζί. Όχι. Πρέπει να κάνω κι άλλες εξετάσεις. Πολλές. Σκέψου την Έλληνα. Κάνω και τίποτα άλλο. Μόνο αυτή σκέφτομαι. Και τα παιδιά μας. Δεν μπορώ να φέρω στον κόσμο παιδιά και να ξέρω πως υπάρχει πιθανότητα να αντιμετωπίσουν το ίδιο πρόβλημα. Καλά βρε παιδί μου, δεν έκανες εξετάσεις και βγήκανε καλά. Μην το σκέφτεσαι λοιπόν. Πρέπει να κάνω κι άλλες. Άμα είναι ερεμήσεις, κάνε. Απλά σταμάτα να βλέπεις τη ζωή αρνητικά. Πρέπει να τη βλέπουμε και λίγο αδιάφορα, διαφορετικά μόνοι μας προκαλούμε το κακό. Πρέπει να ξέρω, πρέπει να είμαι σίγουρος. Σταμάτα όμως, γιατί μπορεί να γίνεις κατά φαντασία ένα ασθενής. Μη σου γίνει η αιμονή. Θα κάνω τώρα τις τελευταίες εξετάσεις, που είναι πολύ πιο ειδικές, και ίσως μετά να καταφέρω να ηρεμήσω λίγο. Ό,τι πεις, ρε φίλε. Ό,τι πεις. Παρακαλώ. Μάλιστα, ο ίδιος. Από το νοσοκομείο.
Ναι, είχα κάνει κάποιες εξετάσεις πριν από λίγες μέρες. Δεν είναι καλές. Οι προηγούμενες είχαν βγει εντάξει. Μάλιστα. Έρχομαι αμέσως. Έλα, αγάπη μου. Ελένα, θα καθυστερήσω λίγο να έρθω. Γιατί, τι έγινε, συμβαίνει κάτι, με τρομάζεις? Όχι, αγάπη μου. Απλά έχω ένα προβληματάκι με τη δουλειά, δεν θα αργήσω. Σίγουρα? Ναι, σου λέω, μην ανησυχείς. Θα σε περιμένω. Εντάξει, αγάπη μου. Σε λίγο θα είμαστε μαζί. Οκ. Σ' αγαπώ πολύ. Κι εγώ, καρφούλα μου. Τι έγινε. Φαίνεσαι περίεργος τώρα τελευταία. Φαίνεσαι ταλαιπωρημένος. Δεν είναι τίποτα. Έχω κάποια προβληματάκια στη δουλειά. Δεν πειράζει. Εσύ πες μου. Είσαι καλά? Εγώ είμαι καλά όταν είσαι εσύ καλά. Να το θυμάσαι αυτό. Λοιπόν, δεν πας να ντυθείς να πάμε καμιά βόλτα να ξεσκάσουμε? Όχι, δεν θέλω. Θέλω να μείνουμε εδώ να μιλήσουμε. Έγινε κάτι? Όχι, δεν έγινε τίποτα. Εσύ θα μου πεις. Τον τελευταίο καιρό φαίνεσαι αλλαγμένος. Φαίνεσαι κουρασμένος πολύ, ταλαιπωρημένος, μωρό μου. Πες μου τι έχεις. Σου είπα, έχω κάποια προβληματάκια. Ίσως δουλεύω λίγο παραπάνω, κουράζομαι και... Και τι? Θέλω να προσέχεις τον εαυτό σου. Το καταλαβαίνεις? Αλλιώς δεν θα μπορέσεις να ανταπεξέλθεις με όλους αυτούς τους ρυθμούς που πηγαίνει. Θα προσέχω. Μου το υπόσχεσαι. Έλα, πήγαινε, βάλε κάτι για να πάμε μια βολτίτσα.